Βρισκόμαστε στην Ανεμότια, στο ναό του Αγίου Γεωργίου 17ου αιώνα. Σήμερα, Σάββατο, ψυχοσάββατο, 7 Ιουνίου 2025. Θα μας αποδώσουν 2 αποσπάσματα από το καταλόγι της Παναγιάς η κυρία Τριανταφυλιά Λασκαρίδου Πτεροντίου, η κυρία Μαρία Λασκαρίδου Μαρμάρου και η κυρία Ευδοξία Παπαδέλη Παπαδοπούλου. Θα ακούσουμε το πρώτο απόσπασμα που είναι από την αρχή. Το καταλόγι, το μυρολόγι εδώ στην Ανεμότια το λένε καταλόγι. Παρακαλώ. Καλώνε Άγιος ο Θεός, καλό είναι να το λένε, όποιος το λέει σώνεται κι όποιος τα ακούει αγιάζει, κι όποιος το καλαφούν κρίστη παράδεισο θα λάβει, παράδεισο και λειτουργιά μες στα Αγιο μοναστήρι που λειτουργούν οι εκκλησιές και ψέλνουν οι παπάδες κάτω στα Ιεροσόλυμα και στου Χριστού τον τάφο. Εκεί δεν ήτανε δέντρι εφανερώθη ένα δέντρι με ασημένια φύλλα, στη ρίζα κάταν ο Χριστός και στην κορφή οι αγγέλοι και στα παράκλονάρια του οι 12 Αποστόλοι που μαρτυρούσαν και λέγαν για του Χριστού